Και ήθελα να πω ότι δεν συνέβη και τίποτα το σπουδαίο, σπουδαίο για μένα και σπουδαίο για εσάς που θέλετε να με ακούσετε, δυστυχώς εδώ στο κλίμα που δεν είμαι συνηθισμένη. Με πολύ αέρα, στεγνός καιρός, ίσως λίγο κουρασμένη, ίσως λίγο υπεριασμένη, αλλά δεν φαντάζομαι ότι έχω παλέψει πολύ. Τέλος πάντων θέλω να δεχτώ τα πάντα. Δυστυχώς όμως υπήρχε το εαυτό δεν μπόρεσα να εγκαινιάσω το φεστιβάλ, διότι με πήρε μια βραχνάδα, πράγμα που συμβαίνει στο καθέναν. Μπορούσα ίσως θέλοντα να τραγουδήσω, δεν θα τραγουδούσα καλά και αυτό είμαι σίγουρη ότι ούτε εσείς το θέλατε, διότι εγώ θέλω για εσάς που με αγαπάτε και που σας αγαπώ να δώσω το πάνω. Αν δείτε πως θα σας πω ένα άλλο πράγμα, ότι εάν στην τελεία και όλο τον κόσμο